Θυμάμαι πιο χαρακτηριστικά το πρώτο πράγμα που είδα αφού ξύπνησα, που ήταν η φωτιά μου. Κάθε ανάσα που έπαιρνα με έκαιγε. Η συνειδητοποίηση ότι είχαν συγκρουστεί 2 τρένα ήρθε πολύ μετά. Ήταν πολύ δύσκολο αυτό που περνούσαμε και ψυχολογικά. Μπορεί με ένα φρενάρισμα να σου ξυπνήσουν όλες οι μνήμες και να πάθεις πανικό. Η πρώτη δύσκολη συνειδητοποίηση που κάνεις είναι ότι δεν περνάει. Και πάνω σε αυτό που είπες τώρα να πιαστώ, είναι η τέλεια ευκαιρία να μιλήσουμε για τις ομαδικές συνεδρίες που έγιναν στο ΑΧΕΠΑ, στις οποίες γνωριστήκατε και οι περισσότεροι μεταξύ σας, από ό,τι κατάλαβα. Δεν θυμάμαι πώς το έμαθα. Έχω την αίσθηση ότι με πήραν τηλέφωνο, αν και εγώ δεν πήγα στο ΑΧΕΠΑ που έγινε η ομάδα, πήγα στο Γεννηματά. Έμαθα εκ των υστέρων ότι η ομάδα δημιουργήθηκε και ήταν πρωτοβουλία του διοικητή του νοσοκομείου του ΑΧΕΠΑ και είναι προς τιμήν του αυτό να το πούμε ότι ήταν δική του πρωτοβουλία να δημιουργηθεί. Εμένα προσωπικά μου πρόσφερε η ομάδα μία ταύτιση με κάποιους ανθρώπους που έχουν ζήσει ίδια πράγματα. Το δεν είμαι τρελός. Το δεν είμαι τρελός, ότι σκέφτονται και οι ίδιοι. Δηλαδή, τους περιέγραφα αυτό που άνοιγα τα μάτια μου το βράδυ και σκεφτόμουν έχει έρθει ο Χάρος μες στο σπίτι να με πάρει και κάποιος θα συμπλήρωνε, θα έλεγε κι εγώ κάπως έτσι, κι εγώ το ίδιο σκέφτομαι, κι εγώ αυτό. Βοήθησε πάρα πολύ γιατί εγώ είχα τύψεις πάρα πολλές που επέζησα, που δεν βοήθησα, που. Οπότε υπήρχαν οι άνθρωποι εκεί μέσα που είχαν αντίστοιχες σκέψεις και όπως προείπανε και η Εύη και ο Αποστόλης και από άλλους που ήταν εκεί. Βοηθήθηκα πάρα πολύ, γιατί αντιλήφθηκα ότι σε όποιον και να περιγράφεις ό,τι σου έχει συμβεί, κανένας δεν μπορεί να νιώσει απόλυτη ταύτιση με αυτόν που ήταν εκεί στο ίδιο σημείο, ακόμα και αν ήταν σε διαφορετική μπροστά, πίσω, είδε, δεν είδε πολλά πράγματα, ένιωσε, μύρισε κλπ. Και αυτό που είπε ο Αντώνης πριν, ότι δεν είμαι τρελή, ας πούμε, ότι κι άλλος σκέφτεται ότι μου του πέσει καμιά γλάστρα από κάποια πολυκατοικία στο κεφάλι. Πολλές φορές εγώ πάλευα και με την ψυχοθεραπεία τη δική μου, την ατομική, αλλά και μέσα εκεί με τις τύψεις. Και κάποια στιγμή ήταν ο Βαγγέλης αυτό που ανέφερε πριν ο Απόστολος και λέει ο Βαγγέλης, γιατί δεν σκέφτεσαι ότι πήρες τον εαυτό σου, τον έβγαλες από το τρένο σώο και αυλαβή, ενώ αν είχες κάποιο τραύμα θα απασχολούσες έναν διασώστη να βγάλει εσένα, ενώ εσύ βοήθησες αυτό το... Και εκείνη την ώρα τον κοίταξα τόσο περίεργα, δηλαδή ανακουφίστηκα τόσο πολύ με αυτό που είπε. Θέλω να πω ότι και μεταξύ μας, δηλαδή αυτά που έλεγε ο ένας που αφηγούνταν ο καθένας και μοιραζόταν, ήταν πολύ πολύ σημαντικά. Ένας παρηγορητικός λόγος από κάποιον άλλον που το έχει περάσει, σε κάνει λίγο να απαλύνεις και τις τύψεις σου και αυτά που νιώθεις και τον φόβο σου και την οργή σου και όλα αυτά. Για μένα αυτή είναι η μεγαλύτερη ψυχοθεραπεία. Δηλαδή και που σταμάτησε, εμένα η μεγαλύτερη μου ψυχοθεραπεία είναι που μιλάω με τα παιδιά. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα σε μια ατομική ψυχοθεραπεία να έχω την ίδια αντιμετώπιση που έχω από τα παιδιά. Εδώ νιώθω ότι μιλάω, με καταλαβαίνουν, το έχουν ζήσει και είναι άλλο το δέσιμο. Δηλαδή και τώρα τον Αντώνη τον γνώρισα πριν κάνα μήνα και πάλι επειδή είναι εκεί κάπως υπάρχει μια σύνδεση. Βλέπεις έναν άνθρωπο πρώτη φορά και σου λέει ήμουν και εγώ στο τρένο και λες αδερφός μου, Φίλος μου. κολλητός μου. Θα γεράσουμε μαζί, θα είμαστε παρέα για πάντα. Μια μεγάλη περίεργη οικογένεια. Ναι, αυτό. Εμείς αυτό το λέμε πάρα πολύ μεταξύ μας, ότι είναι οικογένεια. Μια μεγάλη περίεργη οικογένεια, γιατί είναι ο τρόπος που ήρθαμε κοντά. Που δημιουργήθηκε η οικογένεια περίεργος. Από τη στιγμή που είτε στα πλαίσια της ψυχοθεραπείας, είτε απλά έτσι όπως γνωριζόμαστε, κάπως με άτομα που πρακτικά δεν ξέρεις, αρχίζεις και μοιράζεσαι τόσο γρήγορα όλο στον ψυχισμό και όλο στο σκοτάδι. Ακριβώς. Κάπως μετά εγώ πλέον δεν φοβάμαι ότι μπορεί να πω κάτι που θα ακουστεί λίγο... Να με κρίνουν. Ξέρεις, Ναι. κάπως
όλο το κομμάτι στην αρχή μιας γνωριμίας που είναι λίγο small talk, λίγο και τι σπούδασες, ας πούμε, δεν σε αγγίζει τόσο πολύ. Δηλαδή, το σκυπάρω δεν είναι πλέον. τόσο τρομακτικό. Στο πρώτο επίπεδο ήμασταν. Και εσύ πίστευες θα πεθάνεις. Τέλεια. Ναι, αυτό. Δηλαδή λες πολύ βαριά πράγματα. Το Ναι, ναι, αλλά- είναι και βαριά πράγματα και σκοτεινά, ρε παιδί Ναι. μου. Και κάπως Που δεν τα λες. δεν τα λες εύκολα, ναι. Οπότε κάπως φεύγει αυτός ο φόβος από πάνω σου. Ναι, ότι... μόνο που Να μοιραστείς. αυτό τώρα που θέλω, αυτό που λέω στα παιδιά είναι ότι αυτό το πράγμα, εγώ σαν Αντώνης τουλάχιστον, το έχω κάνει, πώς το λένε, extrapolate και σε όλες μου τις γνωριμίες. Δηλαδή, θα πιάσω κουβέντες υπαρξιακές με έναν άνθρωπο που δεν έχουμε προλάβει να κατεβάσουμε τον καφέ μας, ρε παιδί μου. Ήταν δεν ήταν στο τρένο. Γιατί δεν μπορώ, δεν μπορώ, ρε παιδί μου, να μιλήσω για τον καιρό πλέον. Καταλαβες. Σίγουρα είναι και στον άνθρωπο, βέβαια. Εσύ, Εντάξει. Εγώ αισθάνομαι λίγο το μαύρο πρόβατο και σφορώ άσπρα. Δεν συμφωνώ με τα παιδιά. Όχι, δεν συμφωνώ. δεν το έχει νιώσει. Δεν το είχα έτσι. Ας πούμε, θυμάμαι πάρα πολύ την πρώτη φορά που είχαμε βρεθεί. Επειδή εγώ δεν ήμουν στην ομάδα ψυχοθεραπείας των παιδιών. Εγώ, όντας διαβητικός, είχα τον γιατρό μου στο ΑΧΕΠΑ και μου είχε πει αυτός τότε ότι θα γίνει μια ομαδική ψυχοθεραπεία για ανθρώπους με αυτοάνωσα χρόνια νοσήματα. Τους λέω, οκ, εγώ παρόλα αυτά η αφορμή για να ξεκινήσω την όποια ψυχοθεραπεία που στην αρχή ήταν η ομαδική στο ΑΧΕΠΑ ήταν το τρένο, το δυστύχημα. Και λέω, οκ, δεν με νοιάζει η άλλη ομαδική, λέω, εγώ για το τρένο θέλω να μιλήσω, ξέρω εγώ, και να τα πούμε. Εν πάση περιπτώσει, δεν ήταν μάλλον πολύ στο χέρι μου, οπότε εγώ μπήκα στην άλλη ψυχοθεραπεία. Μου είπαν, εντάξει, θα μιλήσουμε και εκεί για το τρένο. Μιλήσαμε, όχι πολύ. Αλλά όπως και να έχει, αυτό που κατάλαβα 2 χρόνια μετά, κάνοντας μια συνέντευξη με τον Απόστολο, τον Βαγγέλη και την Αλεξάνδρα, μια άλλη κοπέλα επιζήσασα, και τους λέω, ξέρω, πώς σας φάνηκε η ψυχοθεραπεία. Μου λέει και γύρνα ο Βαγγέλης, αυτός ο Βαγγέλης πια παντού. Και μου απαντάει λυτρωτική. Και ήδη είχα αρχίσει να το καταλαβαίνω λίγο από την Εύη. Και μετά, όταν το είπε ο Βαγγέλης, είμαι σε φάση ότι ξέρω εγώ τι χαζομάρα έγινε τότε, ας πούμε, και δεν πήγα. Γιατί εγώ όλα αυτά που μοιράστηκαν τα παιδιά μεταξύ τους, δεν μπορούσα να τα μοιραστώ με κανέναν. Τον πρώτο χρόνο, επειδή είχα και αυτή την άρνηση και το ότι είχα τέλος πάντων, ούτε με την Εύη τα συζητούσα. Ίσως το αντίθετο. Της έλεγα, Χριστίμη, το ζεις και εσύ, που είπαμε πριν. Οπότε, ειδικά για τον πρώτο 1,5 χρόνο, είχα ξεκινήσει τη δικιά μου ατομική ψυχοθεραπεία στην Αθήνα. Και μετά, δηλαδή, και τώρα ακόμα, είναι πάνω κάτω αυτό που λέει η Εύη, ότι στην ατομική θα μιλήσεις, θα πεις πράγματα, εννοείται. Ο ψυχολόγος θα είναι εκεί να σε ακούσει και να σου πει να κάνει τη δουλειά του, εν πάση περιπτώσει, όποια και αν είναι αυτή. Αλλά δεν θα έχεις κάποιον που να ήταν εκεί και να ξέρει. Δηλαδή, θα σου πει ότι ξέρεις τι, ναι, γιατί το αισθάνεσαι αυτό, πώς το αισθάνεσαι, τι νιώθεις, όλα αυτά τέλος πάντων που κάνουν οι ψυχολόγοι. Αλλά είναι μέχρι ένα σημείο. Οπότε αυτό το λυτρωτικό άνοιγμα κτλ. Εγώ δεν το έχω. Ούτε όσον αφορά με τα παιδιά του τρένου, ούτε όσον αφορά με τις υπόλοιπες σχέσεις μου έξω. Πήγα στην Αθήνα, ξεκίνησα μετά από κάποιους μήνες, σχεδόν 1 χρόνο, την ατομική την ψυχοθεραπεία, αλλά και γενικότερα ναι. Γιατί τα περισσότερα παιδιά έχουν βάσει εδώ τη Θεσσαλονίκη, οπότε και όποιες δράσεις κάνανε και οι συναντήσεις ακόμα για καφέ κτλ. Που λένε ότι βγαίνουν για καφέ και είναι η ψυχοθεραπεία μας. Δεν το είχα. Γιατί επέλεξα να κατέβω στην Αθήνα για σπουδές κτλ. Οπότε. Κάπως αυτή η παρέα, ας πούμε, αυτή η ομάδα που δημιουργήθηκε, υπήρχε σαν αντίπαλο δέος με το πώς υπήρχαμε σε σχέση με τους ανθρώπους έξω στον κόσμο. Ότι απ' τη μία είχες το ότι για τους δικούς τους λόγους, οι δικοί σου θα σου λέγανε «Α, έχει περάσει καιρός, άντε ξέρω εγώ, εντάξει, να προχωρήσουμε». Ή σου έλεγαν, δεν ξέρω, αφού δεν χτύπησες όλα καλά, τυχερός ήσουνα. Ενώ υπήρξε αυτή η ομάδα, ας πούμε, δημιουργήθηκε που δεν χρειάστηκε τίποτα από όλα αυτά. Και ακόμα και εγώ, ας πούμε, που ξεκίνησα με πολλή άρνηση, την πρώτη μέρα στην ψυχοθεραπεία ήμουνα έτσι και ένιωθα ότι τι δουλειά έχω εγώ εδώ πέρα, αφού μια χαρά είμαι. Προφανώς με τα διαφορετικά βιώματα και διαφορετικές, ας πούμε, βαθμίδες και ψυχικών και σωματικών τραυμάτων. Αλλά κάπως υπήρξε μια αποδοχή στο ότι το ζήσαμε αυτό μαζί και όντως πολύ γρήγορα εμβάθυναν αυτές οι σχέσεις. Ίσως προς απογοήτευση των ψυχολόγων που μας έλεγαν να μην κάνουμε παρέα εκτός της ομάδας, πολύ γρήγορα δεν μπορούσε να γίνει αυτό κάπως. Τελειώναμε την ψυχοθεραπεία και πηγαίναμε μετά για τσίπουρα, ξέρω εγώ. Και αυτό όταν τελείωσε και η ομάδα, σταμάτησε,
Το συνεχίσαμε και στο βαθμό που γίνεται, ας πούμε, με τα προγράμματά μας, το συνεχίζουμε κάπως. Και αυτό είναι και ένα πλαίσιο στο οποίο νομίζω συνειδητά το έχουμε κρατήσει κάπως ανοιχτό, ότι μπορούν άτομα που γνωρίζουμε μετέπειτα να εντάσσονται, ναι. Γιατί ναι. Κάπως το έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές, ότι ήμασταν συνολικά πόσα άτομα, 25 περάσαμε από αυτή τη ψυχοθεραπεία. Ναι, εκεί γύρω. 30 άτομα, ξέρω εγώ. Ήτανε 350 άτομα που βγήκαν από το τρένο. Τα περισσότερα πιθανότατα δεν είχαν αυτή την ευκαιρία και αυτό το πλαίσιο να νιώσουν αποδοχή και να νιώσουν ότι δεν είναι τρελοί και ότι μπορούν να νιώσουν πράγματα. Οπότε, όποτε συναντάμε κάποιο άτομο καινούριο, κάπως είναι. Το υιοθετούμε. Έλα στην αγκάλι μας. Ναι. Και είναι αυτό που έλεγε ο Αντώνης. Τώρα έχουμε μάθει, ζούμε με αυτό, ξέρουμε ότι αυτό είναι ένα βίωμά μας που δεν θα φύγει ποτέ, εκτός αν πάθουμε αμνησία. Ξέρεις πώς είναι αυτό, δεν ξέρω πώς να το πω. Πώς είναι, έχεις ένα σημάδι πάνω σου, με αυτό ζεις, πεθαίνεις, τελείωσε. Αυτό είναι πάνω σου για πάντα. Έτσι είναι και αυτό μέσα μας. Δεν θα φύγει, απλά κάποια στιγμή σταματάς να το παρατηρήσεις ίσως. Δηλαδή, αν έχεις ένα σημάδι, τον πρώτο καιρό λες, τι είναι αυτό εδώ. Πάλι αυτό εδώ. Και μετά λες, και μετά είναι σαν να μην υπάρχει. Τώρα είμαστε στη φάση που αρχίζουμε σιγά σιγά και λέμε ότι εντάξει, εδώ θα είσαι, όποτε χρειάζεται θα βγαίνεις, όποτε χρειάζεται θα μένεις πιο μέσα. Που βέβαια φαντάζομαι για όλους ισχύει, αλλά και για μένα θα μιλήσω. Αυτό βγαίνει πάρα πολύ στις επετείους. Ναι. Δηλαδή, Έτσι. εγώ συγκεκριμένα θυμάμαι τον εαυτό μου στην πρώτη επέτειο, να περνάω λες και είχε γίνει το ατύχημα χθες. Ήταν αυτό το συναισθηματικό χάλι, το μούδιασμα, το δεν ξέρω τι γίνεται, γιατί γίνεται, πότε γίνεται, τίποτα. Απλά υπάρχω, περπατάω, πάω στη δουλειά μου και ξέρεις, πολύ ρομποτικά όλα. Κανένα συναίσθημα, τίποτα, για μένα. Και στη δεύτερη επέτειο λίγο καλύτερα, αλλά πάλι σου βγαίνουν όλα τα συναισθήματα, βγαίνουν όλος ο θυμός, η οργή, η λύπη, πάρα πολλά πράγματα. Για τον καθένα διαφορετικά εννοώ. Αλλά σε αυτό που είπε η Εύη, λέω ότι ξαναέρχεται όλο αυτό το ότι είναι στον καθένα στις επετείους. Νομίζω μάλλον ισχύει για όλους αυτό. Ναι, και όταν το συζητούσαμε, αυτό λέγαμε εκεί πέρα, κατά το Γενάρη, ήμασταν όλοι σε μία Αυτό να ήταν τσίτα. μόνο η επέτειοι, ας πούμε. Ξέρεις, είναι όλος Ναι, δηλαδή ο με το που προηγούμενος αρχίζει, μήνας, ας ναι, πούμε. από τον προηγούμενο μήνα ξεκινάει. Το που μπει ο Φλεβάρης, ας πούμε. Ναι, Τέλος. και από το Γενάρη. Γιατί πάντα, και είναι αυτό που και το θυμούνται και όλοι, και βγαίνουν όλα ξανά και αρχίζουν. Και είναι και αυτό που κάνουν και σε παίρνουν και οι δημοσιογράφοι και όλα αυτά, γιατί ξαναξεκινάνε τα αφιερώματα. Και όταν θέλεις να μιλήσεις, γιατί εμείς έχουμε κάπως πει ότι περισσότεροι θέλουμε να το λέμε για να μην ξεχνιέται, για να υπάρχει αυτό στην καθημερινότητα. Και όταν κάτι το λες και το ξαναλες και το ξαναλες, είναι σαν να τα ξαναζούμε πάλι από την αρχή. Και όλοι το Γενάρη, νομίζω, ήμασταν ένα τσακ, με το που σου μιλούσε κάποιος, κατευθείαν ήσουν έτοιμος να αρπαχθείς. Μπορεί να σου έλεγε κάποιος καλημέρα και να έλεγε φύγε από εδώ, δεν θέλω να σε βλέπω, με εκνευρίζεις. Έγινε η κορύφωση με την επέτειο, γίνανε όλες οι πορείες, έγινε αυτό το χαλασμός έξω. Και μετά κάπως σαν ήταν το κύμα και ήρθε και έπεσε. Που πάλι όμως θέλει λίγο κανένα 10ημερο, Ναι, 15ημερο, ναι. 20ημερο, κανένα μήνα για να φύγει. Δηλαδή, ξεκινάμε από το Γενάρη, μια κορύφωση στην επέτειο και μετά τέλη Μαρτίου, ας πούμε, κάπως ξαναγυρνάμε στα νορμάλ μας. Το πρόβλημα με τις επετείους, ειδικά με τη δεύτερη, είναι ότι. Ρε παιδί μου, είναι απόλυτα λογικό όλο αυτό το πράγμα. Μέχρι να έρθει η ώρα, να έρθει η επέτειος, ξέρεις, ανεβαίνεις σε ένα βουνό και μετά αυτό το πράγμα, ξέρεις, το ξανακατεβαίνεις, είναι ένα κομμάτι της διαδικασίας. Αλλά αυτή η ματέωση, εμένα αυτό με εκνεύρισε το δεύτερο χρόνο. Αυτή η ματέωση, ότι ξαφνικά, ξέρεις, φουσκώνουν τα πάντα, ο κόσμος βράζει, ας πούμε, από οργή, από θυμό και βγαίνει έξω και διαμαρτύρεται και ξέρεις, υπάρχει δυναμισμός, ρε παιδί μου, και λες ότι στα δικαστήρια μπορεί να μην τα βρούμε την άκρη, αλλά τουλάχιστον θα βρούμε, ρε παιδί μου, τον τρόπο έξω στο δρόμο. Δεν ξέρω πώς να σου το πω, ότι θα υπάρχει συμμετοχή από εδώ και πέρα. Και αυτό το πράγμα κρατάει 10 μέρες και μέσα, ξέρεις, μετά τις 10 μέρες, από μέρα σε μέρα, ξαφνικά, ξέρεις, πάλι δεν υπάρχουν τα τέμπη, δεν υπάρχεις για κανέναν. Με διέλυσε αυτό το πράγμα. Πραγματικά με διέλυσε. Γιατί θυμάμαι ότι
Έγινε ο χαμός 26 Γενάρη με τα ηχητικά. Περιμέναμε πως περιμέναμε όλοι να βγούμε στο 28 Φλεβάρι. Εντάξει, 28 Φλεβάρι αυτό το πράγμα δεν θα ξανασυμβεί ποτέ. Με την καλή έννοια το λέω. Και μετά από 28 Φλεβάρι μέχρι και ξέρω εγώ, το πρώτο δεκαήμερο του Μάρτη, εγώ θυμάμαι ότι ήμουνα κάθε μέρα στον δρόμο. Και από ένα σημείο και μετά ήμουνα κάθε πρωί και κάθε βράδυ στον δρόμο. Και μέσα σε 2 μέρες μαζευόμασταν στην Αριστοτέλους 100 άτομα. Δεν φτάναμε ούτε για να κλείσουμε τον δρόμο. Πιο πολύ απ' όλα δηλαδή με ενόχλησε αυτό. Τώρα το ότι ο καθένας από μένα και από τον Απόστολο και τη Σταυρούλα και τον Νίκο και την Εύη και ένα σωρό άλλα παιδιά, την Αλεξάνδρα που είπαμε, το Βαγγέλη, θα πάει να βγάλει μεροκάματο είναι αυτονόητο. Δηλαδή, ξέρεις, θα μου μίλαγε 1/4 στο τηλέφωνο, θα κράταγε 3 κουβέντες, 3 λεπτά θα είχε παίξει ένα ηχητικό και θα είχε βγάλει το μεροκάματο από μένα. Πραγματικά. Από αυτή την άποψη το λέω. Δηλαδή και τα ΜΜΕ δηλαδή, αυτό φουντώνουν λίγο πριν και λίγο μετά τις 28 και μετά τον μπούλο. Συγγνώμη, ναι. Από αυτή την άποψη. Επιστημονικά μιλώντας. Ναι. Αυτό θα μεταφραστεί αυτολεξή στα αγγλικά. The Pool. The Bull. Le Fool. Le Bull. Επίσης, παρένθεση, βρισχές είμαστε μια χαρά, παιδιά. Μιλάτε κανονικά. αλήθεια. Στο YouTube είμαστε, ρε Μετά παιδιά. στο κανονικά όλα εις τόση ώρα να ρίξουμε. Ούτε Να ρωτήσω εγώ κάτι. Πιο πολύ θύμωσες στη δεύτερη επέτειο. Ναι. Οκ. Ξέρεις τι, η πρώτη επέτειος ήταν τα πολιτικά μου γενοφάσκια. Τι θέλω να πω. Κάθομαι και διαβάζω, ρε παιδί μου, για να ανακαλύψω εγώ προς τα που θέλω να πάω. Τι πιστεύω πολιτικά. Η πρώτη επέτειος, ενώ έχω ξαναυπάρξει σε πορείες, ήταν η πρώτη φορά που, ξέρεις, ήμουν ενεργά μέσα σε αυτό το πράγμα. Οπότε την ώρα που φτάνουμε μπροστά στον ΟΣΕ και εγώ ξεκινάω να πλαντάζω στο κλάμα, τρώω μια κρότου λάμψης. Και λέω τι, από εδώ και πέρα έτσι είναι. Αλλά από αυτή την άποψη δεν θύμωσα την πρώτη επέτειο γιατί έγινε αυτό το πράγμα. Μια φορά έγινε αυτή η πορεία, μετά το ξεχάσαμε. Στη δεύτερη επέτειο, επειδή και εγώ επένδυσα χρόνο και έχασα πολλές μέρες και πολύ ύπνο, νομίζω ότι γι' αυτό εκνευρίστηκα παραπάνω. Γιατί ενώ εγώ είχα ακόμα όρεξη και είχα ακόμα δυνάμεις και έδινα, κατέβαινα χαπακωμένος, ας πούμε, στις πορείες, γιατί πιάσα κάτι σπασμί, ξέρω εγώ, και ήμουν κρεβατωμένος. Κατέβαινα μαστούρης, ας πούμε, στις πορείες και ακόμα και έτσι. Γι' αυτό νομίζω ότι εκνευρίστηκα. Οκ. Το καταλαβαίνω πώς το λες. Εμένα ήταν κάπως ανάποδα, γιατί ήταν, ας πούμε, η πρώτη χρονιά μετά τα τρένα, που στην αρχή όταν πρώτο έγινε ήταν παντού, συζητιόταν για κάνα δίμηνο, ξέρω εγώ, αυτό, και μετά το θυμάστε, φαντάζομαι, ότι ξαφνικά εξαφανίστηκε από τα media. Ίσως γι' αυτό διαφωνούμε. Στην πρώτη επέτειο, εγώ ήμουν σε φάση, ξαναμιλάει ο κόσμος γι' αυτό, wow, ξέρω, ξαφνικά είχα γεμίσει ελπίδα, λέω, ωραία, αυτό είναι, τώρα κατέβηκε ο κόσμος στους δρόμους, δεν μας σταματάει τίποτα. Και μετά ξεφούσκωσε και όχι απογοητεύει. Πληγώθηκα, ρε φίλε. Πληγώθηκα. Ένα σφαλιάρα αυτό. Οπότε στη δεύτερη επέτειο. Κατάλαβες τι έγινε. Πάθαμε το ίδιο πράγμα. Απλά εγώ, επειδή απήχα, το έπαθα την επόμενη χρονιά. Αυτό θα σου λέω. Δηλαδή, το πρώτο τρίμηνο που ζήσατε, εγώ δεν το έχω ζήσει. Κατάλαβες. Δεν είχα τηλεόραση μέσα στο νοσοκομείο, οπότε ο πρώτος μήνας έφυγε έτσι. Και μετά άλλους 2 μήνες στο πατρικό μου ήμουνα. Οπότε καταλαβαίνω γιατί το λες. Αυτό το πάνω κάτω που έζησα ανάμεσα στον πρώτο και στο δεύτερο χρόνο, εσύ το έζησες ανάμεσα στους πρώτους μήνες και στην πρώτη επέτειο. Να. Αυτό κάπως πλέον το περιμένω. Δηλαδή, πιθανότατα και στην τρίτη επέτειο κάτι τέτοιο περιμένω. Στην τρίτη επέτειο περιμένω ακριβώς αυτό. Ναι. Ότι για κάνα μήνα θα είναι hot θέμα. Που δεν το κατηγορώ. Ενώ καταλαβαίνω ότι η κοινωνία κουράζεται και συμβαίνουν συνέχεια πράγματα. Δεν γυρνάει όλος ο κόσμος γύρω από τα τέμπη. Και ο θυμός γύρω από τα τέμπη, αν μη τι άλλο, το ότι άγγιξε τόσο κόσμο έχει να κάνει και με όλα τα άλλα που γίνονται, έτσι. Οπότε καταλαβαίνω ότι, ξέρω εγώ, ίσως είναι λίγο. Θα ήθελα πολύ ο κόσμος να είναι όλο το χρόνο στον δρόμο, αλλά καταλαβαίνω και γιατί δεν το κάνει. Είναι λίγο. Έχω μια... Ναι. Αυτό θα έλεγα. Και εγώ σκεφτόμουν πάνω κάτω αυτά που λέτε και ουσιαστικά προσπαθούσα λίγο να δικαιολογήσω γιατί γίνεται αυτό, με την έννοια που ζούμε, πώς ζούμε κτλ. Δηλαδή, ας πούμε, ήταν πάρα πολλοί εργοδότες που στην απεργία. Που 28 δεν είχε γίνει απεργία, νομίζω. Έλεγαν ότι αν απεργήσεις, έχεις φύγει. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι όταν είσαι, ξέρω εγώ, γονέας, όταν είσαι κάποιος ο οποίος έχεις να πληρώσεις νίκη, όταν, προφανώς δεν μπορείς να λείψεις από τη δουλειά σου. Ενώ εντάξει, εσύ που το
βάζεις αυτό το όριο ότι ξέρεις δεν θα λείψεις γιατί φεύγεις σοβαρός μαλάκας. Αλλά όταν ο άλλος έχει ανάγκη αυτά τα λεφτά, προφανώς και θα κάτσει. Ναι, προφανώς. Ήταν πάρα πολύ επίσης που εγώ όταν είχα πάει στην διαδήλωση στην Αθήνα. Πότε είχε γίνει, 16 Ιανουαρίου, 26. Η πρώτη, μπράβο, ναι. Ήμουνα σχετικά μπροστά, ρε παιδί μου, εκεί που μιλούσαν όλοι οι συγγενείς και τα λοιπά. Και εντάξει, ήταν κάποιοι οι οποίοι μιλούσε Καριστιανό, ας πούμε, φωτογράφιζε τελείως τον Καραμαλή και. Τον Καραμαλή κυρίως. Και γυρνάει η άλλη, ήταν ένα ζευγάρι, ξέρω εγώ, δίπλα μου πίσω μου, δεν θυμάμαι. Και γυρνάει η άλλη και ρωτάει το αγόρι της, ξέρω εγώ, για ποιον λέει τώρα. Εντάξει, θέλω να πω ότι γίνεται λίγο εκείνες τις μόδες, ξέρω εγώ, εκείνες τις μέρες, λίγο μόδα να κατέβω γιατί θα κατέβουν όλοι. Νομίζω ότι εγώ το δικαιολογώ αυτό με το εξής σκεπτικό, ότι είναι πορείες αυτές που γίνονται με αφορμή τα τέμπη, αλλά η αιτία η πραγματική είναι η γενικότερη σκατήλα, ας πούμε, γύρω μας. Στα αγώνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήταν τα τέμπη. Ναι, οπότε εγώ πιστεύω ότι και πολλοί κόσμος κατέβηκε που δεν είναι πολιτικοποιημένος με κανέναν τρόπο. Κόσμος που δεν έχει ξανακατέβει σε πορεία ούτε για πλάκα. Οικογένειες ολόκληρες, ας πούμε, παιδιά που πάνε την πρώτη τους πορεία. Που καταλαβαίνω ότι δεν είναι όλα αυτά τα άτομα στο ίδιο μήκος κύματος. Κάποια μπορεί όντως να μην ξέρουν ποιος είναι ο Καραμαλής, μπορεί να μην ξέρουν ποια είναι η Κριστιανού, αλλά αντιλαμβάνονται ότι κάτι πάει πολύ στραβά και θέλουν να κατέβω στον δρόμο. Κάπως έτσι το δικαιολόγω. Έχεις δίκιο. Μπορεί και να μην ξέρεις. Από τις Δεσποινίδες δεν άκουσα πολύ για τις επετείους και πώς σας έχουν κάνει να νιώσετε. Και η πρώτη και η δεύτερη. Εγώ στην πρώτη είχα πιο πολύ θλίψη ακόμα. Γιατί νομίζω τον πρώτο χρόνο εγώ ουσιαστικά τον είχα λίγο σαν χρόνο πένθους για τον εαυτό μου. Γιατί πραγματικά το έχω πει και θα το ξαναπώ ότι εκείνο το βράδυ πιστεύω ότι και εμείς σκοτωθήκαμε εν μέρη. Σκοτώθηκε ο παλιός μας εαυτός, σκοτώθηκε η ανεμελιά μας, μπορεί να σκοτώθηκε η όποια παιδικότητα είχαμε μέσα μας. Και ήταν λίγο πιο πολύ σε τέτοιο. Δηλαδή, κλαίγαμε αγκαλιασμένοι στην πρώτη επέτειο, κλαίγαμε πάρα πολλή ώρα με τα παιδιά. Ήταν πάρα πολύ ψυχοφθόρο αυτό που είχε γίνει. Στη δεύτερη, επειδή πριν την επέτειο βγήκανε πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλά εξοργιστικά πράγματα στη δημοσιότητα. Νομίζω όλοι ήμασταν έξαλλοι. Δηλαδή, η δεύτερη επέτειος για μένα είναι ο θυμός. Η πρώτη ήταν το πένθος, η δεύτερη ήταν ο θυμός. Ήμουνα εκνευρισμένη, το είπα και πριν, δεν ήθελα να ακούω κανέναν. Διάβαζα όλα αυτά που βγαίνουν και αναρωτιόμουν πού σκατά ζούμε και τι είναι όλα αυτά και γιατί δεν φοβάται κανένας να ξεφτιλίζεται τόσο όσο η πολιτική μας. Και αν αυτοί μας κυβερνάνε, δεν έχω καμία διάθεση να τους ανέχομαι. Οπότε έτσι χωρίστηκαν. Τώρα στην τρίτη δεν ξέρω τι συναίσθημα θα κυριαρχήσει. Αλλά στην πρώτη πένθησα πολύ και στη δεύτερη οργίστηκα πάρα πολύ. Σταυρούλα, εσύ. Κάπως έτσι κι εγώ σαν την Εύη. Νομίζω ότι ο πρώτος χρόνος ήταν περισσότερο της συνειδητοποίησης του τι έχει συμβεί και της θλίψης. Δηλαδή αυτό που έκανα εγώ να ζουμάρω στην εικόνα και να σκέφτομαι ότι ήμουν εκεί. Δεν μπορούσε να το χωρέσει το μυαλό μου, δεν μπορούσε να το συλλάβει. Δεν μπορούσε να συλλάβει το μυαλό μου ότι μπορεί να πέθαναν 57 άνθρωποι την ώρα που ήμασταν όλοι εκεί. Ότι ήταν τόσο πολλοί, ότι κάηκαν άλλοι, ότι εξαϊλώθηκαν, όλα αυτά. Δεν μπορούσα να το καταλάβω. Γι' αυτό και είπα ότι ήμουν και λίγο αποκομμένη από το συναίσθημα. Οπότε ο πρώτος χρόνος θεωρώ ότι ήταν κάπως έτσι, δηλαδή περισσότερο της συνειδητοποίησης και της θλίψης. Και στην πρώτη επέτειο αυτό ακριβώς αισθάνθηκα. Πήγα εκεί πέρα και έκλαιγα και σκεφτόμουν ότι εδώ από κάτω, εδώ, σε αυτό το σημείο πέθανε κόσμος. Μετά από αυτό, άρχισα να παρακολουθώ, δηλαδή ακόμα και ειδήσεις και νέα γεγονότα, νέα πράγματα που βγαίναν. Οπότε άρχισε να έρχεται ο θυμός. Ένα πράγμα, αυτό που σφίγγει στα δόντια και λες, ρε φίλε, δεν γίνεται να γίνονται αυτά τα πράγματα και να μην είναι μέσα αυτοί οι άνθρωποι φυλακοί. Δεν γίνεται. Έχω υπάρξει σε φάσεις, θεωρώ γενικά ότι κανένας άνθρωπος δεν έχει κανένα δικαίωμα στη ζωή και στο σώμα ενός άλλου ανθρώπου. Έχω ευχηθεί ψόφους άπειρες φορές να ρημαδοψοφήσουν με τον τρόπο που πέθαναν 57 και να υποφέρουν όσο υπέφεραν και οι υπόλοιποι που ζήσανε.
Δηλαδή, σκέφτομαι τέτοια πράγματα και όσο βγαίνουν, ας πούμε, εξοργίζομαι και με τον κόσμο. Με όλους θέλω να τα βάλω με τον κόσμο, γιατί δεν γίνεται να σε έβγαλε στον δρόμο ένα ηχητικό ότι δεν έχω οξυγόνο, ας πούμε. Δεν γίνομαι έξαλλη με αυτό. Πού ήσουνα τόσο καιρό, πού ήσουνα. Και ναι, πρέπει να περιστρέφεται ο κόσμος γύρω από τα τέμπη. Τα τέμπη δεν ήταν ένα δυστύχημα που έτυχε, ήταν παθογένειες του κράτους ετών. Δεν γίνεται να μην σε εξοργίζει, γιατί σήμερα τυχαία είμαι εγώ, αύριο θα είσαι εσύ, το παιδί σου, οποιοδήποτε. Με εξοργίζει το ότι πρέπει να γίνει επίκληση στο συναίσθημα για να βγει κάποιος στο δρόμο. Ότι πρέπει να ακουστεί ότι κάποιοι καιγόντουσαν και πέθαναν έτσι, ας πούμε. Οπότε πήγα κάπως θυμωμένη, όπως καταλάβατε, στη δεύτερη απέτηση. Ξέρεις τι, είναι πολύ καλή πάσα αυτή που έδωσες. Τον πρώτο χρόνο ζούμαρες στην εικόνα και νομίζω ότι πολλοί από εμάς το δεύτερο χρόνο ζουμάραμε και έξω από τα τέμπη. Δηλαδή, αν υπάρχει κάτι που κατάλαβα το δεύτερο χρόνο, είναι ότι ο κόσμος δεν έχει μάθει να οργανώνει τον εαυτό του, να οργανώνεται, να πει ότι πώς το λένε ρε παιδί μου, 28 Φλεβάρι θα βγούμε. Αν δεν βγουν αφήσεις, ας πούμε, και δεν υπάρξει, για παράδειγμα τώρα, να βγει και κάποιος από το σύλλογο ή οτιδήποτε που θα πει ότι στηρίζουμε το τάδε κάλεσμα, δεν θα βγει κανένας. Δηλαδή, θυμάμαι ότι οι μεγάλες πορείες μετά τις 28 Φλεβάρι ήταν εκεί που έβγαινε κάποιος από το σύλλογο και έλεγε στηρίζουμε αυτό το κάλεσμα. Και γινόταν της πουτάνας. Το επόμενο πρωί που δεν είχαν ενημερώσει αυτό το κάλεσμα, ξέρω εγώ, ήμασταν χιλιάδες, ξέρω εγώ. Αν θέλουμε να βάλουμε τον κόσμο στη διαδικασία να μας βοηθήσει, που υπάρχει κόσμος που θέλει να το κάνει, πρέπει να προσπαθήσουμε να μπούμε μέσα στον ψυχισμό του και να καταλάβουμε τι τον κολώνει. Δηλαδή, νομίζω ότι πολλοί κόσμος θα ήθελε να συνεχίσει να στηρίζει όλες αυτές τις ενέργειες και απλά κάτι τον σταμάτησε. Τώρα η ερώτηση είναι τι είναι αυτό, αλλά πιο βασικά είναι ότι επειδή ο καθένας έχει τους λόγους του, πώς εμείς, επειδή θεωρητικά έχουμε ένα βήμα το οποίο δεν το ζητήσαμε ποτέ και μακάρι να μην το είχαμε κιόλας, ξέρεις πώς θα τον βοηθήσεις να του πεις ότι ξέρεις κάτι. Πώς το λένε ρε παιδί μου, δοκίμασα ό,τι δοκίμασα κι εγώ. Την πρώτη φορά που βγήκα έξω στον δρόμο, αισθάνθηκα ότι είχα απίστευτη δύναμη στα χέρια μου. Απίστευτη δύναμη αισθάνθηκα εγώ στα χέρια μου. Δηλαδή, όχι να ρίξω κυβερνήσεις και ξέρω εγώ τι. Αυτό το πράγμα, ξέρεις, έρχεται μετά ή μπορεί να μην έρθει καθόλου. Απλά γυρνά σπίτι γεμάτος. Λες, μαλάκα, πώς το λένε, είμαι ζωντανός ρε πούστη μου. Είμαι ζωντανός, δεν είμαι ρομπότ. Δεν είναι, ξέρεις, όλα ξύπνα το πρωί, τράβα στη δουλειά. Πάρ' τα λεφτά σου, πλήρωσε λογαριασμούς και έρχεται ο επόμενος μήνας και κάνει το ίδιο. Γι' αυτό σου λέω το δικαιολόγο. Δηλαδή, πώς το λένε, ρε παιδί μου, το ανθρώπινο βίωμα, θα γίνω λίγο φιλοσοφικότερο. Το ανθρώπινο βίωμα είναι φόβος και πόνος. Όλα τα υπόλοιπα είναι, πώς το λένε, όλα τα υπόλοιπα, ξέρεις, είναι περιφερειακά ή βγαίνουν μέσα από αυτό. Οπότε δεν μπορώ εγώ να κακίσω έναν άνθρωπο που φοβάται. Το θέμα είναι ότι αυτός ο φόβος του δημιουργεί ένα σωρό συναισθήματα ακόμα που δεν βοηθάνε ούτε τον ίδιο, ούτε το γύρω-γύρω, ρε παιδί μου. Καταλαβαίνεις. Συναισθήματα και ο φόβος είναι το κυρίαρχο συναίσθημα για να μπλοκάρει τον άλλον και να του πει ότι όχι μόνο συναισθηματικά και πρακτικά δεν θα κατέβω, δεν θα κάνω αυτό, δεν θα πάω να πάρω δεν ξέρω τι. Οτιδήποτε. Ναι. Είναι αυτό που σε μπλοκάρει τελείως και σε μουδιάζει. Είναι αυτή η κουβέντα που έχω με τους δικούς μου. Δηλαδή, πάει, το βλέπω, ρε παιδί μου. Πολλές φορές μου λένε σταμάτα. Και το καταλαβαίνω. Δηλαδή, στις αρχές τσακωνόμασταν γι' αυτό, αλλά πλέον το καταλαβαίνω. Γιατί δεν μπαίνω καν στη διαδικασία, όχι να το συζητήσω, δεν μπορώ να τους βάλω μες στο μυαλό μου. Πιάσαμε σε τέλεια στιγμή αυτό το φιλοσοφικό κομμάτι, γιατί ήθελα να σας ρωτήσω να κάνουμε αυτό το zoom out από την κατάσταση και να δούμε λίγο ότι σαν κοινωνία περνάμε ένα συλλογικό τραύμα κάθε φορά που γίνεται κάτι τέτοιο και νιώθουμε ότι δεν μπορούμε να βασιστούμε στο κράτος μας για προστασία. Ναι. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει για να αρχίσουμε να προχωράμε σαν κοινωνία σε κάτι που μπορεί να μας φέρει αλλαγή? Εγώ πραγματικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Φτάνω πάντα σε ένα τέλμα. Γιατί λέω ότι ξέρεις τι, είναι οι προηγούμενες γενιές που έχουν αυτές τις απόψεις, που θα ψηφίσουν ό,τι είναι να ψηφίσουν, εν πάση περιπτώσει, τους ακατάλληλους. Σκέφτομαι ότι, ωραία, ότι είναι μάλλον η παλιά γενιά. Καλή ώρα θα χάσει ένα υπουργείο για ένα κολότρενο. Ναι. Έχει υποθεί αυτό. Είναι αυτή η γενιά, ρε παιδί μου. Θα είναι κρίμα για ένα κολοτρένο να χάσει το τρένο όχι της εξουσίας,
της διακυβέρνησης ο Κυριάκος για να βάλει τη χώρα σε σωστές ράγες και να συνεχίσει το τρένο η Ελλάς να τραβάει την πορεία προς τα πάνω. Και σου λέω εγώ ότι όλη η καινούργια γενιά είμαστε τέλειοι. Ποιον θα ψηφίσεις? Βρες μου έναν. Εγώ διαφωνώ με αυτό. Με την έννοια του ότι δεν με ενδιαφέρει ποιος θα βγει, με ενδιαφέρει ποιος δεν θα βγει. Θεωρώ ότι οτιδήποτε άλλο είναι καλύτερο από αυτή τη μαφία που ουσιαστικά έχουμε τώρα. Τα είδαμε και τα προηγούμενα. Δεν γινόντουσαν αυτά. Να πω κάτι, συγγνώμη, δεν είναι μόνο τα τέμπη. Είναι και όλα αυτά που έχουν γίνει σε αυτήν την εξαιτία, πόσα χρόνια είναι. Είναι 6 χρόνια. Που είναι, ναι. Αλλά και τα προηγούμενα έτη. Δηλαδή, είχαμε το μάτι, είχαμε φωτιές, είχαμε το ένα, είχαμε το άλλο. Δηλαδή, το γεγονός τώρα ότι παίρνει πάρα πολύ δύναμη και όλα τα social, ότι βγαίνουν άνθρωποι τύπου Καριστιανού, τύπου τέτοια και τα βγάζουν και τα μαθαίνουμε, που πριν δεν υπήρχε. Ή τουλάχιστον ήμουν πολύ μικρός εγώ για να το θυμάμαι ότι αν υπήρχε κάποιος άνθρωπος. Δεν σημαίνει ότι και οι προηγούμενοι δεν ήταν τα ίδια σκατά. Δηλαδή, θέλω να πω ότι έχουν κυβερνήσει τα τελευταία 25 ετία, από το 2000 και μετά που ζούμε, κάποιοι, έχουν κυβερνήσει 3 κόμματα. Και τα 3 χρώματα. Και τα 3 δεν είναι. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, Εγώ πάντως αυτό ίσχυε. η κατάσταση του σιδηροδρόμου δεν είναι η κατάσταση της τελευταίας κυβέρνησης μόνο. Απλά θεωρώ ότι όλο αυτό το απροκάλυπτο, εγώ έχω την πλειοψηφία, εγώ είμαι η κυβέρνηση, βουλώστε το, γιατί εγώ κάνω κουμάντο, τόσο απροκάλυπτα, τόσο μέσα στα μούτρα του λαού, δεν το είχε κάνει κανείς. Όταν βγαίνει υπουργός και σου λέει ότι ωραία, και έγινε αυτό με τον ΑΠΚΠ. Και τι, εμείς δεν είμαστε πλειοψηφία. Εμείς δεν αποφασίζουμε. Άρα, ό,τι πούμε εμείς θα γίνει. Και να το λέει στην τηλεόραση, εγώ δεν θυμάμαι ποτέ άλλη κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια να είναι σε αυτό το επίπεδο ανομίας. Πραγματικά. Όντως, συμφωνώ. Αλλά δεν έχει να μου λέει ότι θα μου δώσει κάτι καλύτερο άμα βγει κάποιος άλλος. Άμα βγει, ας πούμε, το επόμενο ακόμα. Δηλαδή, το γεγονός ότι δεν τα λένε και απλά τα κάνουνε, το αποτέλεσμα ποιο είναι? Να σου Το πω ίδιο τι ακριβώς σκέφτομαι. πράγμα. Για πες. Γιατί η ερώτηση αρχικά ήταν τι θα θέλαμε. Ναι, μπράβο. Εγώ αυτό που θα ήθελα είναι να δω να καταλαβαίνει ο κόσμος ότι το να περιμένεις Μπράβο. από κάποιον να ανέβει στην καρέκλα για να σε σώσει είναι ένα ψέμα. Μπράβο. Δηλαδή, συμφωνώ απόλυτα να φύγουν αυτοί. Γιατί έχουμε μια καθαρά ακραία ακροδεξιά κυβέρνηση, ξέρω εγώ, που ξέρει ότι παίζει μόνη της μπάλα και μπορεί να κάνει οτιδήποτε ατιμόρυτη. Να φύγουν αυτοί. Αλλά εγώ δεν θέλω έναν επόμενο σωτήρα. Θέλω να ψηφίσω κάποιον που θεωρώ ότι είναι πιο διαχειρίσιμος και την επόμενη μέρα να είμαστε πάλι στον δρόμο. Ακριβώς. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Δεν είναι να βάλουμε όλοι μας την ελπίδα σε ένα κόμμα ή σε ένα άτομο και να πούμε «Α, ωραία, εντάξει, αυτός νοιάζεται για μας». Κανείς τους, τη δουλειά τους κάνουν. Μπράβο αυτό. Δηλαδή, τι θα ήθελα να γίνω εγώ πιο ενεργός. Θα ήθελα να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο στο οποίο οι αποφάσεις που θα παίρνω δεν θα είναι κάθε 4 χρόνια. Αυτό. Ναι. Δηλαδή αυτό το που οι γονείς μας και οι προηγούμενοι είχαν ότι εγώ είμαι, ξέρω εγώ, Πασόκ. Είναι η ταυτότητά μου. Ναι, όχι. Είναι θέλω κάποιον εκεί πάνω στον οποίο μπορώ να ασκήσω πίεση και να ζητήσω αυτά που χρειάζομαι και αυτά που αξίζουμε, ας πούμε, και να μην συγκρούονται 2 τρένα, ας πούμε, στην ίδια ράγα. Ναι. Γενικά είναι μια κουβέντα αυτό για τις εκλογές, γιατί είδαμε, ξέρω εγώ, μετά τα τέμπη έγιναν εκλογές πάλι νουδού. Πολλοί κόσμος δικαίως δεν έχει καμία εμπιστοσύνη σε αυτό το σύστημα και ούτε εγώ. Ναι, αλλά φυσικά. αυτό το θέμα δεν. Γιατί και το να πεις ψήφισε το μικρότερο κακό, πάλι δεν εμπνέει τον άλλον να ασχοληθεί. Γιατί η νοοτροπία γύρω από τις εκλογές είναι ότι πάμε να διαλέξουμε ποιον θέλουμε να μας κυβερνάει. Ναι. Και δεν πιστεύω ότι είναι αυτός ο ρόλος. Πάμε να διαλέξουμε ποιος για τα επόμενα 4 χρόνια θα παίρνει αποφάσεις αντί για μας. Ναι. Πάμε να διαλέξουμε ποιον για τα επόμενα 4 χρόνια θέλουμε απέναντί μας. Αυτό. Ποιον πιστεύουμε ότι μπορούμε να τον αναγκάσουμε να κάνει αυτά που χρειαζόμαστε. Ακριβώς. Και τώρα, παιδιά, που έχουμε φτάσει ως εδώ, θα ήθελα να σας ρωτήσω αν υπάρχει κάτι που βλέπετε, που γίνεται αυτή τη στιγμή, που να σας δίνει ελπίδα για το μέλλον. Πολύ ησυχία. Κάθομαι και σας βλέπω που σκέφτεστε τώρα.
είναι ελπιδοφόρο, sorry σε έκοψα, το ότι ας πούμε ασχολούνται πλέον άνθρωποι που είναι πιο υψηλά ιστάμενοι από αυτούς που μας κυβερνάνε και εκεί πέρα λίγο να αποθέτω τις ελπίδες μου, όπως στην Ευρωπαία Εισαγγελέα, και πιστεύω ότι ίσως με αυτόν τον τρόπο έρθει μια κάθαρση στο ζήτημά μας. Και ελπίδα επίσης, όπως είπα και πριν, μου έδωσε ο κόσμος που βγήκε στους δρόμους. Πιστεύω ότι με ένα κατάλληλο έναυσμα θα ξαναβγούνε, απλά μένει να το διατηρήσουμε κάπως αυτό. Νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα σιγά σιγά συμβαίνει και σε, ξέρεις, παράδειγμα αυτό που συμβαίνει στη Σερβία. Οπότε μου δίνει ελπίδα και το γεγονός ότι υπάρχουν και ταυτόχρονα με τα δικά μας προβλήματα, υπάρχουν και άλλα παρόμοια, ας πούμε, κινήματα, παρόμοια προβλήματα, τα οποία μας δίνουν μαθήματα. Είναι από τις λίγες φορές που συμβαίνει ξέρεις, αυτό το πράγμα που τα έχουμε βαφτίσει όλα τραγωδίες, που επηρέασε πιο πολύ ανθρώπους γύρω-γύρω από την ηλικία μας, που δεν είναι μόνο ότι έχουμε και παραπάνω όρεξη, είναι κιόλας ότι έχουμε λιγότερα πράγματα να μας κρατάνε. Δεν έχουμε οικογένειες, δεν έχουμε σπίτια, δεν έχουμε τίποτα. Δηλαδή, ξέρεις, όσο λιγότερο έχεις να χάσεις, τόσο περισσότερη όρεξη έχεις. Αυτό και αυτό που είπε η Εύη, ότι ο κόσμος έχει όρεξη, απλά χρειάζεται λίγη βοήθεια. Εγώ να κάνω ένα σχόλιο πάνω σε αυτά που είπε ο Αντώνης. Εγώ τις ζήλεψα πάρα πολύ στις κινητοποιήσεις στη Σερβία. Φυσικά. Τις ζήλεψα πάρα πολύ. Φάνηκε ότι ο κόσμος εκεί ήταν πιο έτοιμος και αποφασισμένος να κάνει την αλλαγή που έπρεπε να γίνει. Τους έβλεπες κάθε βράδυ όλους στο δρόμο, με τα κεριά, με τους φακούς, με τα κινητά. Εκεί πέρα ήταν μήνες στους δρόμους, πάλευαν, έριξαν την κυβέρνηση και το ζήλεψα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ελπίδα μου έδωσε το γεγονός ότι κατέβηκε κόσμος. Η διαφορά που θεωρώ ότι υπήρξε αυτή τη φορά ήταν ότι έπιασε και μεγάλη μερίδα ανθρώπων που είναι ή τελειωσοπολιτικ ή που στηρίζουν τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Άνθρωποι που μπορεί να μην είχαν κατέβει ποτέ σε διαδήλωση, άνθρωποι που μπορεί να ψηφίζουν όλη τους τη ζωή Νέα Δημοκρατία. Αυτό νομίζω ότι ήταν πολύ... Θέλω να πω ότι κάπως σαν να φάνηκε ότι είναι κοινωνικοπολιτικό ζήτημα, όχι κομματικό. Και εγώ κάπως από εκεί θα το πιάσω, ότι αν ήταν στο χέρι της κυβέρνησης και του πολιτικού χώρου γενικότερα, θα είχε φυλακιστεί ο Σταθμάρχης και θα είχε μείνει εκεί η κουβέντα και όντως στην πρώτη επέτειο θα είχε κλείσει, ας πούμε, το ζήτημα. Αυτό προσπάθησαν. Αλλά η συζήτηση συνέχισε και ακόμα συζητιέται και ακόμα είναι κάτι που ενώνει κόσμο και που ακόμα κι ας είναι μόνο στις επετείους κατεβάζει κόσμο στο δρόμο. Εμένα αυτό μου δίνει μια ελπίδα. Αυτό και σε συνδυασμό και με τους αγώνες των οικογενειών που κόντρα πάλι σε ένα ολόκληρο σύστημα βγάζουν στη φόρα το γιατί δεν είναι μόνο ο Σταθμάρχης, ας πούμε, υπέτειος για όλα αυτά. Ότι είναι κάτι διαχρονικό, ότι το ήξεραν όλοι, ότι έχουν προσπαθήσει ενεργά να κουκουλώσουν πράγματα και αυτό μοιάζει να έχει αποτέλεσμα. Δηλαδή, ακόμα και αν είναι μικρό, το ότι έγινε καν συζήτηση για παραπομπή εν ενεργεία υπουργών και βουλευτών, ακόμα και αν κουκουλώθηκε εν τέλει και αν μπαζώθηκε. Το ότι αυτή η συζήτηση ήταν κάτι που χρειάστηκε να γίνει είναι αποτέλεσμα αυτών των πιέσεων, έτσι, και είναι, για μένα είναι κίνητρο να συνεχίσουμε να πιέζουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Αν μη τι άλλο, γιατί ξεσκεπάζεται και γίνεται μπροστά στα μάτια μας αυτό που προσπαθούν να κάνουν, που κάνουν διαχρονικά ούτως ή άλλως, που είναι να καλύπτουν ο ένας τον άλλον. Τώρα αναγκάζονται να το κάνουν ξεκάθαρα και με τις κάμερες πάνω τους. Ναι. Δεν ξέρω που θα πάει, δεν πιστεύω ότι θα ικανοποιηθεί το δικό μου αίσθημα δικαίου σε σχέση με αυτό, αλλά είναι κάτι. Με αφορμή τη Σερβία, Ναι. μια πιο γενική ερώτηση. Τι θα θέλατε να πείτε στην διεθνή κοινότητα?
Έχω την αίσθηση ότι, ξέρεις, όσο περνάει και ο καιρός και όλες οι κοινωνίες και οι κοινότητες και οι άνθρωποι και όλες οι οντότητες έρχονται όλο και πιο κοντά, γιατί αυτό συμβαίνει στον κόσμο. Νομίζω ότι είναι λάθος εκ μέρους μας να θεωρήσουμε ότι επειδή κάτι δεν συμβαίνει μέσα στο δικό μας το σπίτι, δεν θα μας βρει ποτέ. Θεωρώ ότι όποιο πρόβλημα αφήνουμε να διαιωνίζεται, είτε είναι κοντά μας είτε μακριά μας, κάποια στιγμή είτε θα μας βρει αυτούσιο, είτε θα δεχτούμε τις συνέπειές του. Είναι αυτό που λέγανε, δεν θυμάμαι που το έχω διαβάσει, ρε παιδί μου, ότι κανείς δεν ζει ελεύθερος μέχρι να ζήσουν όλοι ελεύθεροι. Νομίζω ότι δεν υπάρχει πλέον περιθώριο για κανέναν, ούτε για εμάς που ζούμε ό,τι ζούμε, ούτε για τον οποιονδήποτε βλέπει ότι μπορεί να ζούμε εμείς και οποιαδήποτε άλλα θύματα, οποιοδήποτε εγκλήματος. Δεν μας παίρνει πλέον, δεν έχουμε περιθώρια να θεωρήσουμε ότι εντάξει, πάλι καλά έγινε στον Αντώνη. Είμαστε καλά για τώρα, ας πούμε. Αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βασικό. Η ατομική ευθύνη είναι κάτι που δεν ξέρω τώρα πώς ακριβώς να το εκφράσω για να γίνει κατανοητό έτσι όπως το σκέφτομαι. Είναι αυτή που ορίζει το πώς θα ζήσουμε όλοι. Δηλαδή, με την ψήφο του καθενός ορίζεται ο τρόπος που θα ζήσουμε. Mm-hmm. Αν αυτοί που μας εκπροσωπούν τάσσονται υπέρ του λαού, οι κινήσεις τους είναι υπέρ των πολιτών τους και διασφαλίζουν την ασφάλεια, την ευημερία ενός κράτους και των πολιτών. Θεωρώ ότι η ατομική ευθύνη βαραίνει τον καθένα σε σχέση με το πώς θα ζήσει όλη η κοινωνία, όλοι οι άνθρωποι, όλοι οι πολίτες ενός κράτους, του κόσμου. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. Και θεωρώ ότι κάπως και με τα τέμπη, κάπως έτσι λειτουργήσε και με τον κόσμο. Δηλαδή, κάπως σαν να κατάλαβε ο κόσμος ότι μια μεγάλη μερίδα, τέλος πάντων, ότι θα μπορούσα να είμαι κι εγώ εκεί, να είναι κάποιος δικός μου, ο γονιός μου, το παιδί μου, ο φίλος μου, οποιοσδήποτε. Και αυτό ήταν και η κινητήριος δύναμη για να κατέβει τόσος κόσμος στο δρόμο. Να πω βέβαια εδώ, που ήθελα πριν να σχολιάσαμε για τη Σερβία, θέλω να αναφέρω και τη Βόρεια Μακεδονία που έγινε μια φωτιά σε ένα κλαμπ και πέθανε κόσμος που ποδοπατήθηκε εκεί μέσα. Να πω ότι εκεί παραιτήθηκε ο δήμαρχος της πόλης και ορίστηκαν 5 εισαγγελείς για να διερευνήσουν την υπόθεση. Κάτι που εδώ πέρα που βλέπουμε στο ελληνικό κράτος δεν συμβαίνει. Το αντίθετο μάλιστα, γίνονται εξεταστικές επιτροπές για να αποφασίσει η Βουλή εάν θα παραπεμφθούν στη δικαιοσύνη οι βουλευτές και από κακούργημα παραπέμπονται για πλημέλημα. Αυτό επίσης είναι πάρα πολύ απογοητευτικό και πολύ, θα πω, πληγώνει. Ναι. Κάθε φορά που γίνονται τέτοια πράγματα, πληγώνουν αυτούς που μένουν πίσω, αυτούς που κάνουν έναν αγώνα ως προς τη δικαίωση. Μέσα μου θεωρώ ότι δεν θα έρθει δικαίωση. Από τη δικαιοσύνη δεν θα γίνει αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι ο κόσμος μόνο μπορεί να πιέσει ως προς μία κατεύθυνση. Να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Να μην ξανασυμβεί, έστω τουλάχιστον να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Εννοείται και εγώ πιστεύω ότι δεν θα αποδοθεί δικαιοσύνη, τουλάχιστον από τη δικιά μας χώρα. Πιστεύω ότι όποια δικαιοσύνη αποδοθεί θα αποδοθεί πάνω σε αυτά που αρμόζει στην Ευρώπη να αποδώσει δικαιοσύνη. Δηλαδή για την 7-17, για τα από εδώ, για τα από εκεί, για τα λεφτά γενικότερα της Ευρώπης που ερχόντουσαν εδώ πέρα. Δεν θα αποδοθεί δικαιοσύνη για τους πολιτικούς που βγαίνανε και λέγανε αυτά που λέγανε. Δηλαδή, αυτό που είπε ο Απόστολος, ότι δεν θα αποδοθεί η δικιά μου δικαιοσύνη που θα ήθελα, ναι. Νομίζω ότι δεν θα γίνει. Ούτε από εδώ, ούτε από την Ευρώπη. Δηλαδή, το γεγονός ότι βγαίνουν και μας κοροϊδεύουν ή βγαίνουν και λένε όλα αυτά που δεν πρέπει να ακούγονται όχι από πολιτικούς που υποτίθεται ότι είναι και κάποιοι, από κανένα στόμα. Θεωρώ ότι δεν ξέρω πώς μπορεί να δικαιωθεί δηλαδή οποιοδήποτε έχει ζήσει κάτι και βγαίνει ένας πολιτικός που τον εκπροσωπεί, υποτίθεται, και βγαίνει και λέει όλα αυτά που έχουν ακουστεί. Δηλαδή θεωρώ ότι δεν υπάρχει δικαίωση κάτι τέτοιο. Μόνο για κοινωνική δικαιοσύνη μπορούμε να μιλήσουμε πλέον. Μόνο αυτή ψάχνουμε, νομίζω. Ναι, ακόμα και στο αστικό και στο ποινικό δίκαιο, ας πούμε, νομίζω ότι ο κόσμος πλέον την κοινωνική δικαιοσύνη ψάχνει να βγάλει μέσα από αυτό.
αυτό που λέει ο Απόστολος, που είπε ο Απόστολος. Απλά πλέον είναι όλο το ζήτημα είναι να ασκείς πίεση. Αυτό. Και επίσης εγώ αυτό που θα ήθελα να τονίσω στη διεθνή κοινότητα είναι ότι βλέπουμε μια ραγδαία αύξηση ακροδεξιών κυβερνήσεων στα περισσότερα ευρωπαϊκά και μη κράτη. Μια ακροδεξιά κυβέρνηση δεν είναι πάντα face to face και να σου πει ότι είμαι ρατσιστική κυβέρνηση, είμαι το ένα με το άλλο. Είναι και καλυμμένες ακροδεξιές κυβερνήσεις που δεν βγάζουν ακριβώς στη φόρα τον τρόπο σκέψης τους, μπορεί να το παίζουν φιλελεύθερες και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Νομίζω μια τέτοια κυβέρνηση έχουμε, γιατί το παίζει πάρα πολύ ανοιχτή με τους γάμους ατόμων ίδιου φύλου, με τεκνοθεσίες κτλ. Αλλά στα πολύ ουσιαστικά κομμάτια συμπεριφέρεται πάρα πολύ ακροδεξιά. Είναι πολύ απολυταρχική διακυβέρνηση αυτή που έχουμε. Βασίζονται πάρα πολύ στην πλειοψηφία τους και πιστεύουν ότι έτσι μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, όπως το θέλουν, χωρίς να τους ασκεί κανένας κριτική, γιατί μέσα στην φιλοσοφία τους είναι το λαδώνουμε όλους τους δημοσιογράφους, όλα τα κανάλια, όπως θυμόμαστε με τις λίστες Πέτσα, τότε με τον COVID που έδωσαν λεφτά ακραία σε κανάλια, site κλπ. Όλα είναι αγορασμένα, δεν νομίζω ότι υπάρχει ελευθερία τύπου, φαίνεται και όλες από τις έρευνες που γίνονται. Οπότε αυτό σιγά σιγά γίνεται σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι μόνο θέμα δικό μας. Όλα αυτά που γίνονται είναι απόρρια διακυβέρνησης που είναι απολυταρχική. Παίρνουν όλες τις εξουσίες στα χέρια τους, νομική, δικαστική, πολιτική, δημοσιογραφική, τα πάντα. Έχουν όλες τις εξουσίες στα χέρια τους, τις κουνάνε όπως θέλουν, σαν τις μαριονέτες. Οπότε ουσιαστικά αυτό που έγινε σε εμάς μπορεί να γίνει σε οποιαδήποτε χώρα στην οποία η κυβέρνηση δεν λογοδοτεί σε κανέναν για τίποτα. Και τελευταίο, τι θα θέλατε να πείτε σε κάποιο άτομο που έχει επιβιώσει από μία τραυματική εμπειρία? Εγώ θα του έλεγα να πάρει όση βοήθεια μπορεί, να μην την αρνηθεί, να μην θεωρήσει ότι είναι εντάξει, γιατί αυτό το ψευδός καλό συναίσθημα που μπορεί να έχεις μετά και η αίσθηση το ότι δεν σε επηρέασε, μπορεί να είναι απλά η άμυνα. Να ζητήσει βοήθεια σίγουρα και κάποια στιγμή περνάει. Με τον ένα με τον άλλο τρόπο, μαθαίνεις να ζεις με αυτό που το έχουμε πει πάρα πολλές φορές και περνάει. Δεν χρειάζονται ούτε σπασμωδικές κινήσεις, ούτε ακραίες εκδηλώσεις του τραύματος. Προστατεύεις τον εαυτό σου με όποιον τρόπο μπορείς, γιατί το τι έζησες σου δίνει αυτή την ευκαιρία να μπορέσει να το διαχειριστείς. Είναι πολύ σημαντικό ο καθένας και η καθεμία που έχει ζήσει, ξέρεις, έχει βγει μέσα από αυτό το πράγμα, να αναγνωρίσει τη δύναμή του. Αυτό που λες, δηλαδή ότι μόνο και μόνο που είσαι εδώ και πατάς τα πόδια σου, έχεις ήδη κοπιάσει πάρα πολύ και είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Πρέπει να μιλάμε απλά. Δηλαδή αυτό, να το βγάζεις από μέσα σου. Δηλαδή πάει να σκέφτεσαι φωναχτά. Και νομίζω ότι όσο περισσότερο σταματήσουμε να σκεφτόμαστε ότι ξέρεις, δεν θέλω να ενοχλούμε ή δεν θέλω να ενοχλώ, θα μας γίνει αυτονόητο, ρε παιδί μου, ότι ξέρω, όταν περάσεις κάτι δεν πρέπει να το περάσεις μόνος σου, γιατί δεν βοηθάς ούτε τον εαυτό σου ούτε αυτούς που σε νοιάζονται. Γιατί δεν θα ήθελες ούτε εσύ κάποιο άτομο που αγαπάς να το περάσει μόνο του. Θα ήθελες να σου μιλήσει. Μπράβο, ναι. Δεν γίνεσαι βάρος. Γι' αυτό έχουμε ο ένας την άλλη, ας πούμε. Και άμα δεν έχεις κάποιον, σημαίνει ότι δεν έχεις τους ανθρώπους σου. Οπότε κάπως είναι σημαντικό γι' αυτό, ρε παιδί μου, να ψαχτείς και να πεις ότι ξέρεις τι, αυτοί που έχω δεν μου κάνουνε. Οπότε. Αλλάζεις λίγο τη ζωή σου. Αλλάζεις λίγο τον κύκλο σου, αλλάζεις λίγο τη ζωή σου. Η ψυχοθεραπεία πάντα κάνει καλό. Το προτείνουμε σε όλους. Κάπου εκεί είναι που μπαίνουν στο παιχνίδι, ας πούμε, και είτε οι ομαδικές ψυχοθεραπείες ή οι ομάδες βιωμάτων, ας πούμε, που υπάρχουν. Δεν χρειάζεται να έχετε το ίδιο βίωμα, χρειάζεται απλά να υπάρχουν άνθρωποι μέσα να είστε ένας κύκλος ο οποίος έχει τη διάθεση και την όρεξη και να μιλήσει και να ακούσει.
σκέφτομαι ότι πέρα από το πώς θα διαχειριστώ το τραύμα μου, νομίζω ότι υπάρχει δύναμη στο εγώ έζησα κάτι δύσκολο και τώρα κάπως γίνομαι ένα σκαλοπάτι ίσως για άλλα άτομα. Μιλάω γι' αυτό, κάνω πράγματα γι' αυτό. Είναι και προσωπικά, ας πούμε, λυτρωτικό και σου δίνει πίσω μια δύναμη που νιώθεις ότι έχεις χάσει μέσα από όλο αυτό. Ακριβώς. Αλλά και είναι και κοινωνικά αναγκαίο. Αυτό, να μιλάμε ανοιχτά για πράγματα που μας έχουν συμβεί, να κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να μην ξανασυμβούν. Να πούμε βέβαια κάπου εδώ ότι όποιος είναι σε φάση που δεν μπορεί να μιλήσει, είναι πολύ άσχημα ψυχολογικά και σωματικά από τη δικιά μας εμπειρία ή κάποια αντίστοιχη, it's okay. Δεν κάνουμε, κατακρίνουμε. Εννοείται το καθένας να πάρει το χρόνο του και όσο χρειάζεται. Και σίγουρα ότι δεν είναι μόνος του. Σίγουρα το έχει περάσει κάποιος άλλος, το συγκεκριμένο πολύ, εμείς και άλλοι πόσοι. Οπότε είμαστε εδώ για όποιον θέλει να μιλήσει, να ανοιχτεί. Έχεις πολύ δίκιο που το λες αυτό. Ναι. Έχεις πολύ καλά που το λες. Είμαστε εδώ γιατί και εμείς το περάσαμε, ήμασταν σε αυτή τη φάση που ήμασταν. Εγώ πρώτος από όλους, που ήμουν κλεισμένος τόσο πολύ. Και ναι, είναι πολύ σημαντική η επικοινωνία. Ωραία. Κάτι τελευταίο που θέλετε να πείτε πριν κλείσουμε? Να πούμε κάτι για τον τίτλο. Αυτό το ζούμε κατά τι. Αυτό θα μπορούσε να είναι ένα κλείσιμο. Γενικά όλα είναι αλυσιδωτές αντιδράσεις σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε. Όλα γίνονται από τύχη, όλα γίνονται κατά τύχη. Πολλές φορές η τύχη δεν είναι με το δικό μας μέρος, δυστυχώς, τις περισσότερες. Και αυτό θα πρέπει όλοι να καταλάβουμε ότι στη θέση αυτού που είναι στη χειρότερη από εμάς, θα μπορούσαμε να είμαστε εμείς και το αντίθετο. Ακριβώς. Και όλο αυτό μπορεί και να γίνει. Να γίνει την επόμενη φορά, να είναι αυτός καλύτερα και εμείς χειρότερα. Όλα πηγαίνουν έτσι. Το θέμα είναι κατά πόσο θα του δώσεις εκεί ένα χέρι να πιαστεί και να ανέβει μαζί σου. Αν πονέσεις λίγο για το διπλανό σου, όπως πονάμε ο ένας για τον άλλον, νομίζω ότι έτσι ξεκινάει, ρε παιδί μου. Έτσι. Γι' αυτό είναι καλό να ενοχλούμε και να ενοχλούμαστε, αν μπορώ να το πω έτσι. Είναι και ένα τραγούδι που λέει αν γίνει ο πόνος του ενός, ο πόνος του καθένα, οι φυλακές γκρεμίζονται και είναι όλα αναπαμένα. Είναι αυτό. Ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι αυτοί κι εμείς. Είμαστε όλοι εμείς μαζί. Θα έπρεπε αυτό να καταλάβουμε. Θεωρώ ότι ο καθένας πρέπει να διαλέξει με ποια πλευρά πλέον πρέπει να είναι. Δεν υπάρχει περιθώριο για εισαποστοκισμούς. Είτε είσαι με το δίκαιο και τον άνθρωπο και την ασφαλή του διαβίωση σε ένα κράτος ή όχι. Είναι ξεκάθαρο για μένα το δίλημμα. Και το άλλο που ήθελα να πω είναι ότι το κράτος γενικά δεν ήταν αργός σε αυτή τη συνθήκη που ήμασταν. Ακόμα και στα ιατρικά και στα ψυχολογικά, ακόμα και σε αυτά δεν βοήθησε. Και δεν βοηθάει ακόμα. Ναι. Θέλω να πω ότι οι άνθρωποι έχουν τεράστια δύναμη. Όπως εμείς έχουμε μεταξύ μας αυτή την οικογένεια που φτιάξαμε, ότι οι άνθρωποι έχουν ο ένας τον άλλον τελικά και αυτοί και οι άνθρωποι μερικές φορές μπορούν να καθορίσουν και την τύχη ενός λαού, ενός κράτους. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. Δεν νομίζω ότι αποκτήσαμε μια έτσι πολύ απόκοσμη σοφία από αυτό το πράγμα. Ναι. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που όσο και αν τα διαβάσεις ή αν τα συζητήσεις, κάπως είναι θεωρητικά. Ναι. Και Να τα ζήσεις. Ναι, αυτό που συνέβη ήταν μια βίαιη σφαλιάρα, ας πούμε. Μας έπιασε η ζωή από το σαγόνι και μας γύρισε να τα κοιτάξουμε κατάματα αυτό. Πολύ καλή πάσα από το σαγόνι. Μερικούς κυριολεκτικά. Μερικούς κυριολεκτικά. Τέλεια. Νομίζω πως έχουμε τέλεια κατάληξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Εμείς εδώ που με εμπιστευτήκατε με τις ιστορίες σας. Και θα τα ξαναπούμε στο μέλλον σύντομα. Καλή τύχη. Θα τα πούμε σε λίγο. Θα πάμε να πάμε αργικά. That's it. Cut. Ξεκάθαρα. Μπράβο, παιδιά.